καρδιά. Χαίρομαι στην αλήθεια σου, υψώνοντας τα χέρια μου. Σου τραγουδώ για την αγάπη που κατέβηκες στη γη. Όταν η αγάπη σου κυλά πάνω από θάλασσες, βουνά και ελευθερία και γιατριά, γι' αυτό σου ανοίγω την καρδιά. Χαίρομαι στην αλήθεια σου και ψωνώντας τα χέρια μου, σου τραγουδώ για την αγάπη που κατέβηκες στη γη. Για την αγάπη σου ψάχνω πάντα, για την αγάπη σου ψάχνω πάντα, για την αγάπη σου ψάχνω πάντα, για την αγάπη σου ψάχνω πάντα. Όπου κοιτώ τα θαυμάσια σου βλέπω, όπου κοιτώ με γεμίζεις χαρά. Όπου κοιτώ τα θαυμάσια σου βλέπω, γεμίζει η ψυχή μου και βγάζει φτερά. Όπου κοιτώ τα θαυμάσια σου βλέπω, όπου κοιτώ με γεμίζεις χαρά. Όπου κοιτώ τα θαυμάσια σου βλέπω, γεμίζει η ψυχή μου και βγάζει φτερά. Και δεν υπάρχει, δεν υπάρχει άλλος για να ονειρευτώ. Και δεν αξίζει, δεν αξίζει για τίποτα άλλο να ζω. Και δεν υπάρχει, δεν υπάρχει άλλος για να ονειρευτώ. Και δεν αξίζει, δεν αξίζει για τίποτα άλλο να ζω. Για τίποτα άλλο να ζω. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα μαζεμένοι. Αυτό που έχουμε για σένα είναι θέλουμε να σου μιλήσουμε για την αγάπη του Θεού. Να σου πούμε ότι ο Ιησούς, όλα αυτά για τον Ιησού, όλα αυτά δεν είναι μια απλή ιστορία, είναι η αλήθεια. Ο Ιησούς Χριστός πέθανε για τις αμαρτίες μου όπως και για τις δικές σου. Είναι ο μόνος που μπορεί να δώσει λύση στο πρόβλημά σου. Είναι ο μόνος που είναι εκεί όταν κανένας άλλος δεν είναι. Εκείνος γνωρίζει την κατάστασή σου, γνωρίζει που βρίσκεσαι, γνωρίζει τι περνάς, γνωρίζει τα πάντα. Έχει ένα εδάφιο μέσα στην Αγία Γραφή, μέσα στο λόγο του, που λέει έναν ψαλμό και μιλάει, είναι ο 139 και μιλάει και λέει πριν ακόμα έρθει μία λέξη στο στόμα μου, εσύ την γνωρίζεις, όταν είμαι καθιστός, όταν είμαι όρθιος. Ο Θεός είναι πανταχού παρόν. Αυτό που θέλει είναι να του δώσεις την καρδιά σου με απλή πίστη ενός παιδιού. Δεν μιλάμε για θρησκεία. Ο κόσμος έχει μπερδέψει τα πράγματα και σου λέει θρησκεία. Μόλις ακούει για Θεό, μόλις ακούει για Ιησού Χριστό, θρησκεία. Έχει κουραστεί να βλέπει
να βλέπει μόνο να λένε και να μην κάνουν. Το θέμα είναι να μην βλέπουμε πάνω σε ανθρώπους. Να μην βλέπουμε, είμαστε όλοι ατελείς, ο μόνος τέλειος είναι ο Ιησούς Χριστός. Δες επάνω, κοίταξε τα μάτια σου σε εκείνον. Ναι. Άσε να γίνει ο βράχος σου. Άσε να γίνει το καταφύγιό σου. Κύριος ο Θεός μου είναι ο βράχος μου. Κύριος ο Θεός μου είναι ο ψηλός ο πηγός μου. Είναι κούριο, είναι γόχυρο, είναι καταφύγιο. Η ελπίδα μου, η ασπίδα μου και η σωτηρία μου. Κύριος ο Θεός μου είναι ο βράχος μου. Κύριος ο Θεός μου είναι ο ψηλός ο πηγός μου. Είναι κούριο, είναι γόχυρο, είναι καταφύγιο. Η ελπίδα μου, η ασπίδα μου και η σωτηρία μου. Κύριος ο Θεός μου δίνει δύναμη για να ανήκω. Κύριος με βοηθάει τις δυσκολίες μου να ξεπερνώ. Είναι κούριο, είναι γόχυρο, είναι καταφύγιο. Η ελπίδα μου, η ασπίδα μου και η σωτηρία μου. Είναι κούριο, είναι γόχυρο, είναι καταφύγιο. Η ελπίδα μου, η ασπίδα μου και η σωτηρία μου. Όλα είναι δυνατά σε αυτόν που τολμά πίστη να ζητήσει, να διεκδικήσει τις υποσχέσεις του Θεού μέσα από τη Διαθήκη του. Πίστευε, ελπίζε. Όλα είναι δυνατά σε αυτόν που τολμά. Είμαστε υπερνικητές, είμαστε τριάμβευτες. Το λόγο του Θεού μιλάμε και με πίστη προχωράμε. Πίστευε, ελπίζε. Όλα είναι δυνατά σε αυτόν που τολμά. Πίστη να ζητήσει, να διεκδικήσει τις υποσχέσεις του Θεού μέσα από τη Διαθήκη του. Πίστευε, ελπίζε. Όλα είναι δυνατά σε αυτόν που τολμά. Είμαστε υπερνικητές, είμαστε τριάμβευτες. Το λόγο του Θεού μιλάμε και με πίστη προχωράμε. Πίστευε, ελπίζε. Όλα είναι δυνατά σε αυτόν που τολμά. Πίστη να ζητήσει και να διεκδικήσει τις υποσχέσεις του Θεού μέσα από τη Διαθήκη του. Πίστεψε το αδύνατο. Το αδύνατο πίστεψέ το για τη ζωή σου. Ο Θεός είναι δυνατός να κάνει τα πάντα. Ό,τι είναι αδύνατο για τους ανθρώπους είναι δυνατό για εκείνον. Μόνο πίστεψε. Μόνο πίστεψε, μόνο ελπίζε. Όλα είναι δυνατά σε αυτόν που τολμά. Πίστη να ζητήσει και να διεκδικήσει τις υποσχέσεις του Θεού μέσα από τη Διαθήκη του. Δεν είναι τυχαίο που είσαι εδώ αυτή τη στιγμή
αυτό που μας έχει ελκύσει αυτή τη στιγμή να έρθουμε εδώ να σου μιλήσουμε δεν είναι τίποτα άλλο από μία λύση, από μία σωτηρία που βρήκαμε εμείς οι ίδιοι και θέλουμε και εσύ να το έχεις αυτό. Αυτό που θέλω να σου πω για μένα προσωπικά είναι ότι πριν κάποια χρόνια ήρθε και με βρήκε ο Χριστός. Ήμουνα στα ναρκωτικά, ήμουνα πάρα πολύ χάλια. Βέβαια δεν είχα ξεκινήσει χάλια. Ξεκίνησα ωραία τα πράγματα, ξεκινάνε πάντα. Δεν φαινόταν δηλαδή ότι ήταν η καταστροφή μου αυτό. Ξεκίνησα απλά τσιγαριλίκια και όλα αυτά, μέχρι που δοκίμασα και την ηρωίνη. Εκεί άρχισε η κατηφόρα μου, εκεί άρχισε ο θάνατός μου, που γινόταν πολλές φορές κάλεσμα από τον Ιησού. Πώς, δηλαδή βρισκόμουν σε μια πλατεία, είτε θα έπινα, είτε θα ήμουν με παρέα, είτε θα ήμουν στην κοσμάρα μου, στα προβλήματά μου. Και όμως άκουγα πάντα, ο Ιησούς σε αγαπάει, έλα. Δεν ήξερα τι, όταν άκουγα αυτό έλεγα ωραία, θέλω, εδώ είναι. Προσευχόμουν έτσι, προσπαθούσα να ανοίξω την καρδιά μου. Έλεγα θέλω, είναι τα μαύρα μου τα χάλια. Ήμουν τόσο χάλια που υπήρχε τόσο ρατσισμός που δεν με κοιτούσαν ο κόσμος έξω. Και έλεγα Ιησού θέλω να ανοίξω την καρδιά. Κουράστηκα πια, είχα πλέον δοκιμάσει τα πάντα, είχα γίνει δεν με γέμιζε τίποτα. Έπινα αλκοόλ, έπινα το θέλεις για να γεμίσω αυτό το πράγμα μέσα μου και εννοείται δεν γέμιζε και κατηφόριζα. Είχα γεμίσει με ψυχολογικά, να θέλω να πεθάνω, άπειρες αυτοκολλήνας, είχα μείνει έγκυος, είχα ένα κοριτσάκι και έχω το Θεό ένα κοριτσάκι και στην εγκυμοσύνη να έχω απελπιστεί σε τέτοια κατάσταση, να φέρω στον κόσμο αυτό το παιδί, να θέλω να αυτοκτονήσω μαζί με το παιδί. Μέχρι που άκουγα έτσι αυτά τα καλέσματα, άκουγα ο Ιησούς αγαπάει έτσι στον δρόμο αυτά και προσευχόμουν μέχρι που κάποια στιγμή έτσι είχα φέρει τα πράγματα στη ζωή μου που έπρεπε αναγκαστικά να μπω σε ένα κέντρο. Δεν γινόταν αλλιώς, δεν το ήθελα με τίποτα να μπω μέσα, αλλά ήρθε η στιγμή που έπρεπε να μπω και πήρα την απόφαση και είπα θα κάνω την προσπάθεια, έστω. Βέβαια μπήκα μέσα στο κέντρο, άπειρες φορές να θέλω να τα παρατήσω αυτά, αλλά πάντα έλεγα ίσως υπάρχει μια ελπίδα, προσπάθησα λίγο ακόμα, μέχρι φυσικά τη στιγμή που άνοιξα την καρδιά μου, που άκουγα αυτά τα καλέσματα, αυτό το κάλεσμα ο Ιησούς σε αγαπάει και άνοιξα την καρδιά μου και λέω θέλω να ζήσω ελεύθερη, τουλάχιστον πια να είναι στην Αφρικά, τουλάχιστον πια να είναι το σκουπίδι του καθενός. Θέλω να ζήσω ελεύθερη, θέλω να ζήσω τη ζωή του normal, που ζουν οι συγγενείς μου, που βλέπω όλο τα νέα παιδιά και ζουνε. Θέλω να το ζήσω αυτό το πράγμα. Δεν μπορούσα όμως γιατί με το παραμικρό ενώ ήθελα, έκανα την προσπάθεια, ξαφνικά μόλις έβλεπα κάτι κατευθείαν και έπεσκα πάλι στα ίδια. Μέχρι που εκείνο το απόγευμα κουράστηκα. Έφτασα και κουράστηκα, άνοιξα την καρδιά μου και εκείνη τη στιγμή αρχίζανε να έρχονται στο μυαλό μου ό,τι είχα κάνει. Όλο το κακό που είχα κάνει στην οικογένειά μου, όλους τους γύρω μου. Η οικογένειά μου, τα αδέρφια μου δεν μου μιλούσαν, δεν ήταν γιατί δεν με αγαπούσαν, ήταν γιατί είχαν κουραστεί και τους είχα πληρώσει. Δεν περιμέναν αυτό το πράγμα από μένα. Και μέχρι τη στιγμή, βέβαια, εκείνη τη στιγμή έτσι άνοιξα την καρδιά μου και ήρθαν όλα τα πράγματα τα οποία είχα κάνει. Και λέω, συγχώρησέ με Θεέ. Μόνο αυτό είπα, αλλά με απλή καρδιά. Ούτε η πίστη μεγάλη, είτε αυτό, ακούμε θρησκείες από εδώ, και πίστη αυτά, πολλές φορές το βάζουμε στο κεφάλι μας. Δεν έχω πολύ μεγάλη πίστη. Δεν είναι μεγάλη ή μικρή, είτε ο Θεός θέλει αγνή, σαν μικρού παιδιού. Πίστη να έχει. Και εκείνη τη στιγμή που ένιωσα μέσα στην καρδιά μου ότι με έχει συγχωρέσει, το άκουσα, το παιδί μου σ' αγαπάω, σε έχω συγχωρήσει,
Όλα είναι πάνω στο σταυρό. Εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί να μου το βγάλει κανένας από τη ζωή μου. Γι' αυτό πρέπει να αναζητήσεις προσωπική σχέση. Τώρα εγώ σου λέω τη δικιά μου εμπειρία. Αλλά η δική μου εμπειρία όταν εσύ θα περνάς το πρόβλημά σου δεν θα σου κάνει τόσο ώστε να σε κρατήσει. Χρειάζεσαι την δική σου προσωπική εμπειρία. Οπότε εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί να μου την πάρει τίποτα. Προχώρα, σήκω, είσαι ελεύθερη, πίστεψέ το, είσαι ελεύθερη και θα είναι μαζί σου όπου και αν πας. Ό,τι και αν περάσεις στη ζωή σου, ό,τι και αν περνάς, θα είμαι μαζί σου. Από εκείνη τη στιγμή σηκώθηκα, δεν είναι ότι ο δρόμος είναι στρωμένος με τριαντάφυλλα. Η ζωή όπως την έχει είναι δύσκολη. Έχει τις δυσκολίες της, έχει τα πάνω της, έχει τα κάτω της. Το θέμα είναι ότι ξέρω ότι δεν είμαι μόνη μου. Από εκείνη τη στιγμή, τόσα χρόνια, περνάω καταστάσεις, έρχονται δυσκολίες, περνάω τα προβλήματά μου, το οτιδήποτε και τα περνάω, ξέρω δεν είμαι μόνη μου. Τα περνάω μαζί του. Ξέρω, θα πάω εκεί, θα προσωπικό και ξέρω μ' ακούει, όπου και να είμαι, ξέρω μ' ακούει, είτε είμαι οπουδήποτε και αν είμαι, ξέρω ότι μ' ακούει, ξέρω ότι είναι μαζί μου, αυτό μου φτάνει. Και βέβαια έχει αλλάξει η ζωή μου από τότε. Έχω ξανασυμφιλιώθηκα πρώτα απ' όλα βέβαια με τον Θεό και αφού συμφιλιώθηκα με τον Θεό, με την οικογένειά μου. Τις σχέσεις που έχω με τα αδέλφια μου αυτή τη στιγμή, με την οικογένειά μου, δεν τις αλλάζω με τίποτα στον κόσμο. Μπορώ και αυτή τη στιγμή και απολαμβάνω το παιδί μου, που δεν μπορούσα την κόρη μου να την απολαύσω. Μπορώ να απολαύσω τα πράγματα γύρω μου, τα πάντα. Αυτή τη στιγμή, έτσι, εσύ γνωρίζεις την κατάσταση που βρίσκεσαι, εσύ και ο Θεός, άνοιξε την καρδιά σου απλά. Μίλησέ του, είναι εδώ να σε ακούσει. Είναι όπως σου μιλάω εγώ αυτή τη στιγμή και μιλάμε έτσι μεταξύ μας. Είναι έτσι. Όταν κατάλαβα πολλές φορές, άκουγα ο Θεός και προσευχές και έβλεπα, γιατί οι γονείς μου είναι χριστιανοί, και έβλεπα και άκουγα. Αλλά εγώ αυτό δεν μπορούσα να το νιώσω. Δεν μου έφτανε αυτό. Ήθελα το προσωπικό μου αυτό και είπα Θεέ μου, εντάξει, ακούω ένας ο άλλος, Θεός και δυνατός και όλα αυτά, αλλά εγώ θέλω να το ζήσω σε μένα. Εγώ αυτή τη στιγμή καίγομαι. Εγώ θέλω να το ζήσω σε μένα αυτό. Και έτσι ζήτησε την δική σου προσωπική εμπειρία. Ζήτησε η ζωή σου θα αλλάξει ολοκληρωτικά. Δεν θα είσαι μόνο σου και κάτι πάνω απ' όλα. Είναι τελευταία καιρή Είσαι μαλάκας, γι' αυτό δεν σ' άμα βλέπω αριθμό που δεν ξέρω. Είσαι μαλάκας, ξέρεις εγώ να χαρτά. Αυτό πρέπει να το δεις. Για κάποιο λόγο γίνονται όλα αυτά. Υπάρχει πιο πολύς χρόνος. Ακόμα και μέσα σε οικογένειες βλέπεις. Η αληθινή αγάπη, η ειλικρινή αγάπη. Ο Χριστός είναι πάντα παρόν. Είναι μόνο εκείνος και θα είναι. Αυτή τη στιγμή έτσι δώσε την καρδιά σου στον Ιησού και αν θέλεις έτσι μετά να κάνουμε μια χριστιανία στον Ιησού, αν και μόνος σου, δεν χρειάζεται, αλλά εάν χρειάζεσαι έτσι κάποια στήριξη, για να κάνεις αυτό το βήμα έτσι, δες το μετά έτσι δώσμα. Αυτό που μας κινεί να είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή είναι, εμένα προσωπικά και ξέρω και τα παιδιά, εμένα προσωπικά είναι η αγάπη του. Αυτό που ζω και θέλω να το ζήσεις και εσύ. Θέλω να το ζήσεις και εσύ.
mis sueños y anhelos, en alguien, cada vez encuentro que tú no cambias como el tiempo, tú eres siempre el mismo, tu amor permanece, fiel en cada momento, es como imaginar, soñar en vano, poner la esperanza en el ser humano, todos por igual hemos fallado, estoy segura, eres mi fortaleza, no puedo confiar en las riquezas, todo algún día va a ser quemado, y en la tormenta tú eres mi calma, eres el único que llena mi alma, porque solo tú, mi bendito Jesús, nunca cambias. Muchas veces yo he puesto todos mis sueños y anhelos en algo o en alguien. Cada vez encuentro que tú no cambias como el viento, tú eres siempre el mismo, tu amor permanece, es fiel en cada momento, es como imaginar y soñar en vano, poner la esperanza en el ser humano, porque todos por igual hemos fallado, estoy segura, eres mi fortaleza, no puedo confiar en las riquezas, porque todo algún día va a ser quemado, y en la tormenta tú eres mi calma, eres el único que llena mi alma, porque solo tú, mi bendito Jesús, nunca cambias, porque solo tú, mi bendito Jesús, nunca cambias. Ένα, δύο. Γεια χαρά σε όλους, λέγομαι Παύλος και ήθελα να σας δώσω μαρτυρία το τι έκανε ο Θεός στη ζωή μου. Ξέρετε, ο Θεός πάντα μας αγαπάει και πάντα έχει ένα σκοπό για τη ζωή μας. Το πρόβλημα είναι ότι εμείς ποτέ δεν φτάνουμε, ποτέ δεν το ψάχνουμε, ποτέ δεν είμαστε κοντά σε αυτό. Η αλήθεια είναι ότι έτσι ξεκίνησα και εγώ τη ζωή μου. Ποτέ δεν ήξερα ποιος ήταν ο Θεός, ποτέ δεν τον γνώρισα. Αν και εκείνος με έφτιαξε, εκείνος με έπλασε με τα χέρια του, εγώ ποτέ δεν γύρισα να το κοιτάξω. Κοίταξα τον κόσμο που με πρόσφεραν
δεν ξέρω, ναρκωτικά για παράδειγμα, ήμουν πολλά χρόνια στα ναρκωτικά, ήμουν 10 χρόνια. Κι όμως ο Θεός με αγαπούσε και τότε. Ξέρετε, ο κόσμος μου έκανε ένα πολύ μεγάλο κακό στη ζωή μου. Ο κόσμος μου γύρισε την πλάτη όταν πραγματικά εγώ τον είχα ανάγκη. Ο κόσμος με κοιτούσε όταν πραγματικά το χρειαζόμουν και δεν με ήθελε δίπλα του. Όμως ο Θεός ήταν αυτός που πραγματικά είχε ένα σκοπό για τη ζωή μου. Τα 10 χρόνια που είχα πέσει στα ναρκωτικά, έχασα την ελπίδα της ζωής μου. Έχασα την ευτυχία, βρήκα την δυστυχία. Όμως ο Θεός ήρθε και τα άλλαξε όλα αυτά στη ζωή μου. Ο Θεός είναι κάτι που μπορεί να σου δίνει δύναμη για να πολεμήσεις κάθε πρόβλημα που έχεις. Κάθε πρόβλημα σε αυτόν τον κόσμο. Ο κόσμος ξέρουμε ότι δεν είναι τόσο εύκολος. Όμως ο Θεός μας δίνει δύναμη για να συνεχίσουμε μπροστά. Θέλω να σας πω ότι είχα φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο. Η καρδιά μου να είναι άδεια. Είχα φτάσει σε ένα σημείο η καρδιά μου να είναι άδεια. Οπότε έψαχνα μέσα στον κόσμο να γεμίσω με πράγματα αυτή την καρδιά. Πράγματα βέβαια που δεν μου κάνανε καλό στη ζωή μου. Γύρισα και τότε ο Θεός είχε ένα σκοπό για μένα. Γύρισε και με βοήθησε. Έδωσα την ελπίδα μου σε Αυτόν και Αυτός μου έδωσε μια δυνατή χαρά, μια δύναμη πνευματική. Έτσι μπορείς να πολεμήσω τα ναρκωτικά και μπορώ να πολεμήσω κάθε τι που έρχεται σε αυτόν τον κόσμο, κάθε πρόβλημα που έχω. Τώρα πια είμαι δυνατός γιατί Αυτός είναι μέσα μου και Αυτός ζει μαζί μου. Και Αυτός είναι που μου δίνει τη δύναμη για να μπορώ να τον βοηθήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Γεια σας. Μάριε! Προσέχετε!
Che è detto, va.
Θεός σε αγαπάει. Είναι εδώ αυτή τη στιγμή, είναι πανταχού παρόν. Είναι ο μόνος που είναι δίπλα σου κάθε στιγμή. Αυτό που με κάνει να τραγουδάω, αυτό που με κάνει να ανοίγω την καρδιά μου έτσι, είναι μόνο ο Ιησούς Χριστός. Αυτός είναι ο λόγος που τραγουδάω. Εδώ στέκομαι μπροστά σου, καρδιά ευγνωμοσύνης να σου προσφέρω. Σε σένα ανήκει η δόξα και η τιμή, λατρεία ειλικρινή, αληθινή. Γιατί εσύ μεγάλα θαυμαστά, ζωντανά νερά τα δυνατά, κάνεις δυνατά. Απ' το χέρι με κρατάς, απ' το χέρι με κρατάς και προχωράμε μπροστά, Ιησού Βασιλιά. Γι' αυτό σε σένα θέλω να ψάλω, γιατί σαν και σένα δεν υπάρχει άλλος. Ώρες φατή και ροκαντά, το κενό αηνάδες, como tu Jehová. Eres santo, santo, Dios todopoderoso. Eres santo, Señor. Γι' αυτό σε σένα θέλω να ψάλω, γιατί σαν και σένα δεν υπάρχει άλλος. Είσαι Άγιος, Άγιος, παντοδύναμος Θεός, δεν υπάρχει άλλος. Γιατί εσύ μεγάλα θαυμαστά, ζωντανά νερά τα δυνατά, κάνεις δυνατά. Απ' το χέρι με ώρες σου αρκεί και cantar, porque no hay nadie como tu Jehová. Ο Θεός αγαπάει. Πάρε αυτό το μήνυμα, φύλαξε το μέσα σου και πίστεψέ το. Θα δεις την αλλαγή. Για να δεις ένα θαύμα στη ζωή σου, πρώτα απ' όλα πρέπει να το πιστέψεις. Πρώτα πιστεύεις και μετά βλέπεις το θαύμα. Δεν είναι τυχαίο που είσαι εδώ αυτή τη στιγμή, σε αυτή την πλατεία, αυτή την ώρα. Εάν πεις εντάξει, μπορείς να σκεφτείς
έχεις εντάξει κάθε φορά είναι εδώ πέρα. Έτυχε. Δεν έτυχε τουλάχιστον που είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή και βρίσκεσαι και εσύ εδώ αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ένα μήνυμα για σένα και είναι ότι ο Ιησούς σε αγαπάει. Τα δύο. Aló. Γεια σας. Gloria a Jesús, amén. Gloria a Jesús, amén. Yo quería orar en este momento Yo θέλω να προσευχηθώ αυτή τη στιγμή por la palabra que el Señor puso en mi corazón για το λόγο που έβαλε ο Θεός στην καρδιά μου para esta tarde. για αυτό το απόγευμα. Yo espero que pueda atingir el corazón de alguien. Εγώ πιστεύω ότι ο Θεός θα αγγίξει την καρδιά. No lo espero, lo creo. Δεν το περιμένω, το πιστεύω. Porque sé que la palabra de Jehová Γιατί ξέρω ότι ο λόγος του Κυρίου no vuelve a su boca δεν έρχεται πίσω σε αυτόν sin hacer el su efecto. Amén. χωρίς να κάνει το σκοπό του. Αμήν. Por eso yo quiero orar Γι' αυτό εγώ θέλω να προσευχηθώ para la bendición για την ευλογία. Κουλαντέλα μες de στη alguien que κάμερα. nos esté a escuchar y de nuestras vidas también. Όταν κάποιος θέλει να μας ακούσει και για την Voy vida a pedir que el Señor bendiga este mensaje, εγώ θα παραδείγω vuestras vidas ο Θεός να σας y ευλογήσει esta nación de Grecia, για αυτό το κράτος της Ελλάδας. esta ciudad de Pireus. Αυτή την πρωτεύουσα του Πειραιά. Yo pido al Señor en el nombre de Jesucristo Εγώ ζητάω τον Κύριο στο όνομα του Ιησού Χριστού que tome Pireus, Atenas y Grecia para Él, y Grecia para Él. και να κρατήσει τον Πειραιά, την Αθήνα, όλη την Ελλάδα για τον Ιησού Χριστό. Porque el Señor Dios poderoso, Γιατί ο Θεός είναι παντοδύναμος a Él todo pertenece. και όλο σε Αυτόν του ανήκουν όλα. Amén. Αμήν. Amén. Padre, muchas gracias. Te damos, Señor, por el privilegio de estarmos aquí reunidos, Señor, para hemos dado testemunhos, hemos alabado a Ti. Señor, no importa cuántas personas sean, importante es que sabemos que podemos confiar en Ti, Dios mío. Dios mío, te pedimos ahora, Espíritu Santo, que te puedes mover a través de mí con tu palabra, Señor, y que aunque sea una única alma que pueda recibir tu mensaje, pueda ser salvo, porque lo creemos, Señor. Lo creemos, Dios mío, que tu palabra que obró y obra cada día en nuestras vidas puede obrar también en la persona que pueda escuchar a las personas. Amén. Señor, te pedimos la tu bendición.
y te damos gracias. En el nombre de Jesucristo. Amén. Amén. Gloria a Jesús. Bueno, amén. Me gustaría compartir en primer lugar en Hechos de los Apóstolos, capítulo 9, del versículo y habla de la conversión de Pablo. Μιλάει όσο ο Παύλος πήγε, έγινε και ήρθε μαζί με τον Χριστό. Y bueno, puedes. ¿Leo en español o lees tú directo en griego? No, sí, pero Mientras tanto, Saulo, respirando aún amenazas de muerte contra los discípulos del Señor, se presentó al sumo sacerdote y le pidió cartas de extradición para las sinagogas de Damasco. Tenía la intención de encontrar y llevarse presos a Jerusalén a todos los que pertenecían al camino, fueran hombres o mujeres. En el viaje sucedió que, al acercarse a Damasco, una luz del cielo relampagueó de repente a su alrededor. Él cayó al suelo y oyó una voz que le decía: Saulo, Saulo, ¿por qué me persigues? ¿Quién eres, Señor?, preguntó. Yo soy Jesús, a quien tú persigues, le contestó la voz. Levántate y entra en la ciudad, que allí se te dirá lo que tienes que hacer. Ο δε Σάουλος, νέοντας ακόμα από απειλή και φόνο ενάντια στους μαθητές του Κυρίου, ήρθε στον αρχιερέα και ζήτησε από αυτόν επιστολές για τις συναγωγές του Δαμασκό, προκειμένου, αν βρει μερικούς από τούτο τον δρόμο και άντρες και γυναίκες, να τους φέρει δεμένους στην Ιερουσαλήμ. Και καθώς πορευόταν, πλησίαζε στη Δαμασκό και ξαφνικά άστραψε γύρω του φως από τον ουρανό. Και πέφτοντας κάτω από τη γη, άκουσε μια φωνή να του λέει: Σαούλ, Σαούλ, γιατί με καταδιώκεις? Και είπε: Ποιος είσαι, Κύριε? Και ο Κύριος είπε: Εγώ είμαι ο Ιησούς, τον οποίο εσύ καταδιώκεις. Είναι σκληρό σε σένα να κλωτσάς σε καρδιά. Εκείνος δε τρέμοντας και ενώ έγινε έκφραβος είπε: Κύριε, τι θέλεις να κάνω? Και ο Κύριος του είπε: Σήκω και πες μες στην πόλη και θα σου λαληθεί τι πρέπει να κάνεις. Οι άντρες του συνέδρουα στεκόντουσαν άφωνοι, ακούγοντας μεν τη φωνή, χωρίς όμως να βλέπουν κανένα. Και ο Σάουλος σηκώθηκε από τη γη και είχε ανοιχτά τα μάτια του, όπως δεν έβλεπε κανέναν, και χειραγωγώντας τον έφερα μέσα στη Δαμασκό. Nosotros estamos aquí por amor. Εμείς είμαστε εδώ πέρα από αγάπη. Nosotros no estamos aquí para imponer ningún tipo de religión. Εμείς δεν είμαστε εδώ πέρα για να σας δώσουμε μια θρησκεία. Y el Señor me ha puesto en mi corazón Και ο Θεός έβαλε στην καρδιά μου en pensar con este capítulo de la Biblia, de los Hechos de los Apóstoles, να αρχίσω με αυτό το εδάφιο, με τις πράξεις των Αποστόλων, porque estamos hablando de un hombre, γιατί μιλάμε για έναν άνθρωπο, estamos hablando de un hombre que perseguía a las personas que seguían a Jesucristo, μιλάμε για έναν άνθρωπο που καταδίωκε τους ανθρώπους του Ιησού Χριστού, a los seguidores de Jesús, αυτούς που ακολουθούσαν τον Ιησού Χριστό, un hombre que pertenecía a la secta de los fariseos, αυτός που ήταν ένας Φαρισαίος, un hombre que ha estado presente y ha dado el su sí αυτός που ήταν ένας άνθρωπος που είπε το ναι en la muerte στο θάνατο de Esteban, mártir del Evangelio. του Στέφανου, μάρτυρά του Ευαγγελίου. Y con esto Και με αυτό nosotros podemos entender εμείς μπορούμε να καταλάβουμε la obra de Dios, το έργο του Θεού, el amor de Dios, την αγάπη του Θεού, independiente de la situación de cada uno. όπως
Για παράδειγμα, για την κατάσταση που έχει ο καθένας. De los que estamos aquí, Όσοι είμαστε εδώ, yo no sé cuál es tu situación. εγώ δεν ξέρω σε ποια κατάσταση βρίσκεσαι. Yo sé la mía. Εγώ ξέρω τη δικιά σου. Yo me siento un Pablo, Εγώ με νιώθω σαν τον Παύλο. porque yo también perseguía a Jesucristo, Γιατί εγώ ακριβώς καταδίωκα τον Ιησού Χριστό. porque hacía obras malas delante de Dios, Έτσι ήταν τα έργα μου, κακά μπροστά στο Θεό. contra mí y contra los demás. Εναντίον μου και εναντίον στους ανθρώπους που ήταν δίπλα μου. Pero Dios en su infinita misericordia, Ο Θεός όμως με το έλεος του, conforme hizo con el apóstol Pablo, έτσι όπως έκανε και με τον Απόστολο no Παύλο, que yo me quiera comparar al apóstol Pablo, δεν θα σας πω ότι είμαι ακριβώς όπως ο Απόστολος pero Παύλος, soy un rescatado αλλά είμαι ένας σωσμένος por Dios. από τον Θεό. Dios no ha mirado mi pasado, Ο Θεός δεν κοίταξε το παρελθόν μου, lo que yo hacía, αυτό που έκανα. pero cuando el Señor Αλλά όταν ο Θεός se ha decidido, αποφάσισε, cuando Él ha querido όταν αυτός ήθελε salvarme, να με σώσει, Él me ha salvado. αυτός με έσωσε. Pablo perseguía Ο Παύλος καταδίωκε los seguidores del Señor, τους ανθρώπους los του Ιησού, mandaba a la cárcel, τους έπαιρνε στη φυλακή, ordenaba muerte de ellos. κανόνιζε να τους θανατώσει. Pero Αλλά ο Dios le apareció. ο Θεός βρέθηκε μπροστά του. Y si tú has escuchado, Και εσύ αν έχεις ακούσει, así que el Señor se presentó a él cuando ha visto la luz a camino de Damasco, έτσι όπως ο Παύλος είδε τον Θεό, έτσι όπως παρουσιάστηκε σε έναν Θεός όταν ήταν στη Δαμασκό, mira que tú puedes considerar έτσι και εσύ μπορείς να το κάνεις. que Pablo era un asesino, Γιατί ο Παύλος ήταν ένας δολοφόνος, pactuaba con asesinos. ήταν ίδιος με τους δολοφόνους. Y el Señor lo rescató Και ο Θεός τον έσωσε. y lo ha utilizado. Él τον χρησιμοποίησε. El Señor Ο Θεός está a mirarte a ti. ήρθε και κοιτάει εσένα. Te quiere dar una oportunidad. Θέλει να σου δώσει μια ευκαιρία. No es por casualidad que tú estás aquí en este momento, ni yo, ni nosotros. Δεν είναι από περιέργεια που αυτή τη στιγμή είσαι εδώ πέρα. Es porque Dios también ha pensado en ti Είναι επειδή ο Θεός y quiere, σε σένα y quiere και θέλει salvarte y obrar en tu vida, να σε σώσει και να ζητήσει σωτηρία για τη ζωή σου. pero depende de ti. Αλλά εξαρτάται από σένα. Porque Pablo Γιατί ο Παύλος, ha dicho, Señor, Κύριε, no ha preguntado el Señor cuántos, ¿qué Señor, no? δεν ρώτησε, Κύριε, ποιος είσαι. Si tú coges la Biblia, Ele usava tú tienes Biblia, tú ves que está escrito con S grande de Señor, de señores y Rey de Reis. Αν πιάσεις τη Βίβλο και την ανοίξεις, θα δεις ότι ο Κύριος είναι με κάπα κεφαλαίο, γιατί είναι ο Κύριος των Κυρίων, είναι βασιλιάς των βασιλιάδων. Luego se ha quedado ciego, Ο Παύλος έμεινε τυφλός, de onde eu sin aprendo? comer χωρίς να φάει, y sin beber. De onde eu aprendo? Pero el Señor όπως ο Θεός ha mandado un hombre έστειλε έναν άνθρωπο, un nombre suyo Tá, tio. έναν άνθρωπο δικό του, a dar instrucciones a Dá, Pablo. dá-me. για να του δώσει οδηγίες στον Num Παύλο. prato. Luego Pablo inmediatamente ha empezado a servir al Señor. Και μετά ο Παύλος αμέσως μετά άρχισε Καταλάβαμε, εντάξει. να οδηγεί τον Θεό. Pablo obedeció al Señor Ο Παύλος ήταν δούλος του Θεού. y la su vida ha tenido un cambio radical de así a así. Και ο Παύλος που ήταν ένας δολοφόνος πριν, τώρα με τον Θεό, η ζωή του είχε αλλάξει πραγματικά. Igual tú piensas así, sí, pero mi vida, como está ahora mismo, Εσύ βέβαια μπορεί να το σκέφτεσαι έξω. ¿cómo va el Señor a tener misericordia de mí? Έτσι όπως είναι τώρα η ζωή μου, πώς θα έχει ο Θεός έλεος απέναντί μου. Con todo lo que yo hice en mi vida o hago, Με τόσα αυτά που κάνεις στη ζωή μου, με τόσα αυτά που θα πάμε, por el pecado que está en mí, με την αμαρτία που είναι σε μένα. cuando Satanás Οπότε όταν ο Σατανάς te viene a condenar, με πάει στην κόλαση, te viene a decir με αγγίσει να μου πει que para ti no hay solución, και για μένα δεν έχει καμία ελπίδα. Δεν υπάρχει yo σωτηρία. te digo, Εγώ μπορώ να σου πω hay una solución ότι υπάρχει μια σωτηρία que se llama Cristo Jesús. και ονομάζεται Κρίστος.
Jesús Cristo, mi Señor, oh mi Dios, el Señor de la Biblia. el Dios tuyo. No va a ser ningún pedazo de piedra, Δεν θα είναι ένα κομμάτι πέτρα, no va a ser ningún gobernante, δεν είναι κανένας υπουργός, no va a ser un hombre rico, δεν είναι κανένας πλούσιος, no va a ser un hombre, una persona física δεν είναι κανένας άνθρωπος φυσικός, en que tú quieres meter tu confianza όπου εσύ μπορείς να βάλεις την εμπιστοσύνη que te σου va a salvar. και μπορεί να σε σώσει. Y te hablo de salvación Και σου μιλάω για σωτηρία, ahora mismo, τώρα αμέσως, pero te hablo sobre todo αλλά σας μιλάω de la παντού salvación eterna. για τη σωτηρία αιώνια. Porque nosotros los seres humanos Γιατί εμείς όλοι tenemos la tendencia έχουμε την ευκαιρία de nos preocuparnos con να ανησυχούμε lo que tenemos aquí ahora mismo, si tenemos o no tenemos. για ανησυχούμε για αυτό που έχουμε εδώ πέρα, τώρα αμέσως. Αν έχουμε για δεν έχουμε. Todos nosotros sabemos lo que está pasando a nivel mundial y aquí en la Grecia. Όλοι ξέρουμε τι γίνεται παγκοσμιακά. La crisis impresionante que existe ahora mismo. Η κρίση που έχουμε αυτή τη στιγμή. Que tú no puedes tener seguridad Και εσύ δεν μπορεί να έχεις καμία σιγουριά en nada. σε τίποτα. Solo en Cristo Jesús hay seguridad. Μόνο σε Ιησού Χριστό υπάρχει σιγουριά. Yo quiero compartir contigo en otro capítulo. Εγώ θέλω να μοιραστώ μαζί σας ένα άλλο εδάφιο. Que lo encontramos I work now. I'm okay. Lo encontramos en Juan, Το βρούμε στο Χουάν, capítulo 3, στον Ιωάννη, εδάφιο 3, del versículo 16 εδάφιο 16 έως 18. al 18. 3, 16 al 18. Ah, ok. Y dice la palabra del Señor, Και έτσι λέει ο λόγος του Κυρίου. porque de tal manera Γιατί με αυτόν τον τρόπο amó Dios al mundo αγάπησε ο Θεός τον κόσμο que ha dado a su Hijo unigénito όπου έδωσε τον γιο του μονογενή para que todo aquel για όποιον que en él cree για όποιον και σε αυτό πιστεύει no se pierda, να μην κάνετε mas tenga vida eterna. όμως να έχει αιώνια ζωή. Yo te pregunto, Και εγώ τώρα σας ρωτάω, ¿en qué está tu confianza? πού βρίσκεται η εμπιστοσύνη? ¿En qué tú confías? Εσύ σε ποιον εμπιστεύεσαι? ¿En el presidente de Grecia? Πιστεύεσαι στον Υπουργό της Ελλάδας? ¿En el Consejo de la ONU? Σε αυτό που θα σου πει η Δήμαρχος, ¿En el presidente Obama? στον πρόεδρο της Αμερικής. Yo te digo que tú solo puedes confiar en aquel que ha dado su Hijo unigénito por ti y por mí en la cruz. Εγώ σας λέω ότι μπορείτε να εμπιστευτείτε σε αυτόν που έδωσε το μοναδικό του γιο. Όλες τις κάνει για μας και τις αμαρτίες μας. El Señor se hizo hombre, Ο Θεός έγινε άνθρωπος. Dios se hizo hombre, Ο Θεός έγινε su Hijo unigénito Jesucristo, και ο μοναδικός γιος του Ιησούς Χριστός. y se ha dejado crucificar, Έφυγε από τον άλλο και στη γη για να σταυρωθεί. siendo santo, viviendo una vida santa que ni tú ni nadie sobre la tierra consigue hacerlo, Έφυγε από τον ουρανό που ζούσε, που ήταν άγιος. porque la palabra de Dios dice que no hay ni siquiera un hombre bueno sobre la tierra. Γιατί ο λόγος του Θεού λέει δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος καλός πάνω στη γη. El único bueno es Και Jesucristo. ο μόνος καλός είναι ο Ιησούς Χριστός. El único bueno es Dios. Ο μοναδικός καλός είναι ο Θεός. Dios se entregó en la cruz. Ο Θεός τον έδωσε σε εμάς στο σταυρό. Dios se hizo hombre pecador, maldito, se ha muerto como un maldito, Ο Θεός πέθανε για μας στο σταυρό. siendo santo, Ενώ ήταν Άγιος.
para cargar tus pecados y los míos να πάρει τις αμαρτίες en la cruz del Calvario. στο σταυρό του Ιησού Χριστού. Y para que hoy Για να μπορέσετε σήμερα, εσείς, y yo, εγώ, a través del nombre de Jesús, από το όνομα του Ιησού Χριστού, a través de la sangre de Jesús, διαμέσου του αίμα του el Ιησού, Señor pagó ahí en el Calvario, ο Θεός πλήρωσε εκεί πέρα στο καβάγιο. puedes venir Μπορείς να έρθεις a Dios στο Θεό y pedirle por tu vida, και να ζητήσεις για τη ζωή σου. Padre, Κύριε, en el nombre de Jesús, στο όνομα του Ιησού Χριστού, ayúdame. βοήθησέ με. Padre, Κύριε, en el nombre de Jesús, στο όνομα του Ιησού Χριστού, ten misericordia de mí. έχω έλεος μαζί μου. Padre, Κύριε, en el nombre de Jesús, στο όνομα του Ιησού Χριστού, ayuda a la mia familia, βοήθησε την οικογένεια, las personas que amo, τους ανθρώπους που αγαπώ, la nación de Grecia, το έθνος της Ελλάδας, la Europa, την Ευρώπη, las naciones que están a pasar mal, τα διεθνείς κράτη που περνάνε πολύ άσχημα. y el Señor te va a escuchar. Ο Θεός θα σε ακούσει. Igual no como quieres tú, Μπορεί έρθει έτσι όπως δεν θέλεις εσύ, pero como quiero yo. αλλά έτσι όπως θέλει εκεί. Porque nosotros Γιατί εμείς estamos acostumbrados είμαστε συνηθισμένοι a hacer lo que nos da la gana, να κάνουμε αυτό που μας κάνει a νόημα. caminar por nuestras cabezas. Να αρχίσουμε να περπατάμε Have από a τις light κίνητες. inside. No nos queremos sujetar a nada. Δεν θέλουμε να έχει που κανένα πάνω το κεφάλι. Pero cuántas veces nos humillamos Αλλά όταν όμως είμαστε ταπεινοί delante de hombres μπροστά σε ανθρώπους que ni siquiera merecen και ούτε καν που χρειάζεται que lo hagamos. και όμως δεν κάνουμε. Porque nosotros, Γιατί εμείς si queremos, si luchamos, παλεύουμε. cualquier uno de nosotros puede tener dignidad, ser humilde, Να είναι ταπεινός. pero sobre todo humillarse delante de Dios. Να είναι ταπεινός. A lo mejor es una cosa que no hemos hecho nunca. Αλλά πρέπει να A lo κάνουμε. mejor necesitamos de hacerlo. A lo mejor tú estás a buscar soluciones en la brujería, Εμείς μπορούμε να ζητάμε τη λύση μας στις μαγείες, en la astrología. στα άστρα. Te estás a endeudar. Είμαστε πια αποφασισμένοι No lo sé, ¿dónde buscas tú la solución? En los hombres. να κάνουμε οτιδήποτε για να ψάξουμε. Yo te digo, busca al Señor, busca a Jesús. Εγώ σας λέω, Y tú vas a ver la mano de Él en la tua vida. εγώ σας λέω, ψάχνετε τον Ιησού Χριστό, μάθετε τον Θεό και να δείτε μια λύση στα προβλήματά σας. O mejor en la tua familia, seguro en la tua familia si te conviertes Σίγουρα στην οικογένεια σου y mucho más de que tú lo puedas imaginar. και πολύ πιο πολύ από ό,τι φαντάζεται καθένα. Mucho más Πολύ πιο πολύ do que has tenido hasta ahora. από ό,τι είχες μέχρι τώρα. Quería leer otro capítulo en Juan I work for my father 6, Στον Ιωάννη 6, for del Rema. 35 al 40. στο 35 έως Io 40. lavoro per loro, per i signori. Now I explain me. You are Y dice la palabra del Señor. Έτσι λέει ο λόγος του Κυρίου. I live you live here. You live here. Terracina. Terracini. You live without money. Jesús les dijo, You live in Ο Ιησούς Terracini. τους είπε, You yo don't have soy el work. pan de vida. εγώ είμαι η άρτος της ζωής. El que a mí viene Όποιος έρχεται σε μένα nunca tendrá δεν hambre. θα πεινάσει. Y el que en mí cree Και όποιος πιστεύει σε μένα no tendrá sed jamás. δεν θα διψάσει ποτέ. Mas os he dicho Όπως σας είπα, que aunque habéis visto, και με είδατε και no creéis. και δεν πιστεύετε. Todo lo que el Padre me da Αυτό που μου δίνει ο πατέρας μου vendrá a mí. θα έρθει σε μένα. Y al que a mí viene, Και εκείνο που έρχεται no σε le μένα echo fuera, δεν θα τον βγάλω έξω. porque he descendido del cielo Επειδή κατέβηκα από τον ουρανό, no para hacer mi voluntad, όχι για να κάνω το δικό μου θέλημα, sino la voluntad del que me envió. αλλά το θέλημα εκείνου που με απέστειλε. Y esta es la voluntad del Padre, Και το θέλημα του πατέρα μου που με απέστειλε, el que me envió, που με απέστειλε, que de todo lo que me diere, είναι τούτο. ¿Cómo Κάθε está? τι που μου έδωσε, no pierdo yo να nada, μην απολέσω τίποτα από αυτό. sino que lo resucite en el día postrero. Αλλά να το αναστήσω κανονικές κάθε μέρα. Nosotros, claro que sabemos que
que hay hambre en el planeta, ¿no? Εμείς ξέρουμε ότι Greco υπάρχει in Italy πείνα it's μέσα στον same. κόσμο. Gracias a Dios aquí en Grecia, a pesar de las dificultades y en Sí. Europa, yo soy Sí, portugués, sí. por ejemplo, Χάρη the same ότι εδώ life, πέρα the στην same, Ελλάδα, αν και ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα. Εγώ είμαι Πορτογάλο για παράδειγμα. yo estoy a hablar en español, pero soy portugués, Εγώ μιλάω ισπανικά, αλλά de la είμαι ciudad de Πορτογάλος. Porto, You Είναι like από in τη- football. y ahí también, como prácticamente en toda la Europa, Όπως Ρωμά. εκεί στην Πορτογαλία. hay mucha crisis, Έχει πολύ κρίση. hay mucha dificultad, Έχει πολύ no δυσκολία. hay trabajo. Δεν υπάρχουν δουλειές. Atalanta. Estamos a llegar a una situación Είμαστε Μιλάνο, για να Αταλάντα, βρισκόμαστε σε μια Μιλάνο. κατάσταση mundial παγκοσμιακή que si tú no metes tu confianza en el Señor, και εσύ αν δεν βάζεις την εμπιστοσύνη σου πάνω tú από no άλλο, sabes si mañana vas a tener de comer. εσύ δεν ξέρεις αν αύριο θα Pero έχεις yo να te voy a φας. decir una cosa, Εγώ θα σας πω ένα nosotros πράγμα. nos preocupamos, como es normal, Εμείς όμως Hay- σας νοιαζόμαστε όπως είναι φυσιολογικό. con el comer, el beber, el vestir, Το πώς να φύγετε, το πώς να κοιμηθείτε, el día de mañana. τη μέρα του αύριο. Pero el Señor, con la palabra que te está a dar aquí, que hemos leído ahora, Αλλά Θεός με το λόγο του Él te dice, el que viene a mí όπως έρθει σε μένα no tendrá hambre, δεν θα έχει πείνα, ni tendrá jamás sed. δεν θα διψάσει. Y Él está a hablar Και αυτός μιλάει de la sua palabra, για το λόγο de του la Θεού. sua plenitud en la tua vida, Για το λόγο του Θεού, για τη que ζωή tú σου. podrás ser lleno de ti, Και αυτός είναι, Thank you very much. ser lleno del Señor. Stay here. εσύ μπορείς να είσαι, Bread. After εσύ μπορεί να είσαι ένας άνθρωπος που ο Θεός τη χρειάζεται. Por lo tanto, aunque tú camines en dificultad, Όσο εσύ θα προσπαθείς να... si tú confiesas el nombre de Αν Jesús, εσύ προχωράς σε δυσκολίες, si tú proclamas el nombre de Él, αν φωνάξεις το όνομα si του tú Ιησού Χριστού, confías en Él, αν το εμπιστευτείς si αυτό, tú dejas de confiar en tu brazo αν αφήσεις να πιστεύεις στο χέρι σου, o en los hombres όσους ανθρώπους de esta nación o de los o del planeta, σε αυτό το πλανήτη, yo te digo que tu vida va a cambiar. εγώ σου λέω ότι η ζωή σου θα αλλάξει. Mi vida ha cambiado. Η ζωή μου άλλαξε. Estamos aquí un grupo de personas, Είμαστε εδώ πέρα μια ομάδα. cada cual ha pasado un percurso. Ο καθένας είχε τα προβλήματά Yo του. no conocía a Jesucristo. Εγώ δεν γνώριζα τον Ιησού. Yo no conocía al Señor. Εγώ δεν γνώριζα τον No lo Ιησού. había visto nunca. Δεν τον είχα δει ποτέ στη ζωή μου. Había escuchado hablar de dioses, de piedra, de madera, Είχα ακούσει να μιλάνε για θεούς από πέτρα, από ξύλο. y yo los miraba Εγώ μόνο τους κοίταγα y no me decía nada. και δεν μου έλεγαν τίποτα. Porque yo me preguntaba a mí, Γιατί εγώ με ρωτούσα ¿cómo me puede ayudar πώς μπορεί να με βοηθήσει aquel Dios αυτός ο Θεός. que está allí clavado Είναι εκεί πέρα en καπνισμένος una cruz, σε ένα σταυρό. que no está vivo, Δεν είναι ζωντανός. que no se mueve? Δεν μετακινείται. ¿Cómo me va a ayudar? Πώς μπορεί να με βοηθήσει. Si yo que me muevo, Εγώ βέβαια από si mi familia que tiene vida όπως λένε η οικογένειά μου no podía hacer nada por mí, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα για μένα. ¿cómo me podría Πώς μπορούσε να με βοηθήσει. ayudar Πώς μπορούσε να με βοηθήσει. un muñeco clavado en una cruz o una estatua encima de un pedestal? Μία κούκλα που ήταν καθομένη πάνω σε ένα σταυρό. Y por eso yo nunca me acerqué al Señor. Βέβαια κανένα ποτέ δεν τέθηκε. Hasta que un día Ώσπου μια μέρα el Señor ο Θεός me dejó caer fundo, με άφησε να πέσω τόσο χαμηλά donde ya no había ninguna solución όπου πια δεν υπήρχε καμία ελπίδα. terrenal, Καμία ελπίδα. humana, Καμία ελπίδα. para no decir otra cosa, mundana, Καμία ελπίδα για τον κόσμο. que me podría ayudar. Μπορούσε να με βοηθήσει. Entonces yo me decidí Οπότε εγώ πήρα την απόφαση a pedir να ζητήσω a Jesús. τον Ιησού Χριστό. Y yo he dicho, Jesús, ayúdame, Και εγώ είπα Ιησού βοήθα με. porque yo estaba desesperado. Γιατί εγώ ήμουν ασύνελος. Yo no podía más. Εγώ δεν μπορούσα πια. Yo era un drogadicto. Εγώ ήμουν ένας ναρκωμανής. Yo no sabía, ya había hecho todos los percursos que podría hacer para salir de las drogas Έκανα τα πάντα δυνατά για να φύγω. y no lo conseguía Και δεν μπορούσα να y nadie me conseguía ayudar. κανένας δεν μπορούσε να με βοηθήσει. Pero cuando yo pedí a Jesús,
να μου ζητήσει από όλους Él me ha contestado εκείνος μου y hoy aquí estoy libre. και μου είπε τώρα Y como yo, είσαι la ελεύθερος. gente que está conmigo y muchos más, Όπως και οι άνθρωποι που είναι μαζί μου είναι ελεύθεροι. por eso el Señor dice Γι' αυτό ο Κύριος que μου, aquel que viene a mí, αυτός που έρχεται σε yo μένα, no lo desecharé, εγώ δεν τον βγάζω έξω. no lo despreciará, Δεν τον αφήνω έξω. sino Αλλά, que si tú, usted, αλλά εσύ dice, θα πεις, Jesús, Κύριε Ιησού, dame la tua mano, δώσε μου το χέρι. Señor, no puedo más, Κύριε, δεν μπορώ άλλο. Señor, toma mi vida, Κύριε, πάρε την ψυχή μου, toma mi corazón, πάρε την καρδιά μου. perdóname Dios porque yo he pecado contra ti. Εσύ, Κύριε μου, αμάρτησες. ¿Cuál sea tu pecado? Συγχώρεσαι τις αμαρτίες. Como empezamos, Έτσι όμως πρέπει empezamos a hablar de Pablo, να πεις que era como que un asesino, ότι ήταν ένας un δολοφόνος, fariseo ήταν ένας φαρισαίος y que pactuaba con asesinos. και έκανε παρέα με Y δολοφόνους. Dios Και ο Θεός lo ha salvado τον έσωσε y lo ha utilizado. και τον χρησιμοποίησε. Amén. Αμήν. Amén. Por eso el Señor puede hacer lo mismo por ti, por usted. Γι' αυτό ο Κύριος πρέπει να κάνει Sea cual sea tu condición. όποια και είναι η κατάστασή σου. Dios es amor. Ο Θεός είναι αγάπη. Jesús te ama. Ο Θεός αγαπάει. ¿Quién te va a decir, vete tú? Και θα σου πει πήγαινε εσύ. Vete a pedir ayuda Πήγαινε να ζητήσεις βοήθεια. al presidente del ayuntamiento de Pireus. Στον πρωθυπουργό εδώ πέρα, στον δήμαρχο του Πειραιά. Vaya allá Πήγαινε εκεί y και dísele, πες του. yo no tengo que dar de comer a mis hijos. Εγώ δεν έχω να δώσω φαΐ στους γιους μου. Igual se puede, se te enverba para te ayudar, Μπορεί βέβαια να σε βοηθήσει για λίγο. te va a echar una mano. Θα σου δώσει ένα χέρι. Pero no creo que él te vaya a decir que Jesús te ama. Αλλά δεν πιστεύω να σου πει ότι ο No Θεός creo que αγαπάει. él vaya a decir Dios te ama. Δεν πιστεύω να σου πει ότι ο Porque Θεός tú hoy en día, incluso en las familias, Γιατί σήμερα στις οικογένειες, ya poco se habla de amor. γιατί λίγο μιλάνε για αγάπη. El amor de muchos está a esfriar. Και η αγάπη πάρα πολλών έχει ψυχραμπρίκια. Hay mucho desrespeto. Έχει κάποιο σεβασμό. La juventud no respeta a los ancianos. Βλέπουμε ότι πια οι μικροί δεν σέβονται τους πιο μεγάλους. Muchos ancianos no quieren defender a nadie. Βέβαια δεν πρέπει να δικαιολογήσουμε κανένα, Tampoco se dan al respeto para dar un ejemplo a la juventud. αλλά πρέπει δεν δίνουν τον ίδιο παράδειγμα για να Sabemos lo que σεβασμό. pasa en las escuelas. Ξέρουμε τι γίνεται στα σχολεία. Cómo va la juventud perdida. Ότι βρίσκονται οι μικροί Porque χαμένοι. el mundo está perdido. Γιατί ο κόσμος είναι. Porque no hay nada más ya en el mundo. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα Lo για que αυτόν está en el mundo ya conocemos. Για ό,τι υπάρχει και Y αυτόν yo τον te κόσμο. pregunto, Και εγώ σας ρωτάω. y me pregunta a mí, ¿qué tiene el mundo para nosotros? Πείτε μου κάτι, τι έχει ο κόσμος που Nada, φέρει. nada, nada. Δεν έχει τίποτα. Egoísmo, Έχει εγωισμό. falta de amor. Έχει έλλειψη αγάπης. Pero Dios, Αλλά ο Θεός Él nunca va a dejar de te amar. ποτέ δεν να πάψει να σ' αγαπάει. Tú solo tienes que decir, Εσύ μόνο πρέπει να πεις, Padre, Πατέρα μου, tu Padre Celestial, Padre που ζεις στους ουρανούς. si tú respetabas tu Padre natural Αν εσύ σεβόσουν τον πατέρα σου y tu Padre, ή τον πατέρα σου y vosotros que sois padres malos, και εσείς που είσαστε πατέρες και είσαστε κακοί, no dais una piedra de comer a vuestros hijos, se os pide un pedazo de pan, που δίνετε, που σας ζητάνε ένα ψωμί και εσείς δίνετε ένα κομμάτι πέτρα για να πάνε οι γη τους. cuanto más nuestro Padre Celestial Πώς ακόμα ο πατέρας μας που nos είναι στους dará lo ουρανούς que necesitamos θα μας δώσει αυτό που y sobre χρειαζόμαστε. todo un lugar en el cielo Πάνω απ' όλα μια θέση στον ουρανό junto a Él. μαζί με αυτόν. Amén. Αμήν. Gloria al santo nombre de Jesús. Y para terminar, Και για να τελειώσουμε, que incluso parece que va a llover, γιατί
θα πάνε να βρέξει. Y cuando hemos salido para la calle, Όταν βγήκαμε prometía lluvia. όταν βγήκαμε στον δρόμο, Yo hablé con la hermana que lleva la alabanza, με την αδελφή που μιλήσαμε, που παίζει την κιθάρα, o mejor ella habló conmigo, αυτή μίλησε μαζί μου, me ha dicho, mira hermano, μου είπε κοίτα αδελφέ μου, parece que va a llover. φαίνεται θα πάνε να βρέξει. Y en realidad cuando veníamos por la carretera, Και όταν ήμασταν στον δρόμο, yo miraba al cielo εγώ κοίταγα τον ουρανό y lo prometía, και έτσι φαινόταν ότι θα πάνε να βρέξει. pero yo he dicho, Señor, Αλλά εγώ είπα, Κύριε, Señor, nosotros no vamos a ir por nosotros, εμείς δεν θα πάμε για nosotros μας. vamos a ir para testimoniar, Εμείς θα πάμε να δώσουμε para μαρτυρία honrar y glorificar tu nombre. για να δοξάσουμε το όνομα σου. Señor, si tú quieres que llueva, Κύριε, άμα εσύ θες να βρέξει, pues que llueva, λοιπόν να βρέξει. pero si tú, Εσύ, Señor, Κύριε, tú quieres que nosotros estemos ahí αν θέλεις εμείς a να πάμε εκεί, permanecer, haz con que no llueva, σε Señor. παρακαλώ, ας Y no ha llovido, και δεν έβρεξε. y ha estado una bella tarde de sol. Και βγήκε μια χαρά και ο ήλιος. Ahora sí que está a quedar un poco oscuro. Τώρα βέβαια εντάξει, Ahora sí que amenaza, ¿no? Pero bueno, el Señor también sabe que estamos para terminar. Ο Θεός ξέρει ότι είμαστε για να τελειώνουμε λιγότερο ακόμα. Y quisiera leer con vosotros Θέλω να διαβάσω μαζί σας Primera de Juan, στην πρώτη κάρτα του Ιωάννη, capítulo 2, εδάφιο 4, del versículo 15 εδάφιο 2, al 17. 15 και 16. Y dice la palabra de Dios: Και έτσι λέει ο λόγος του Θεού. No améis al mundo, Μην αγαπάτε τον κόσμο, ni las cosas que están en el mundo. ούτε αυτά που υπάρχουν μέσα στον κόσμο. Si alguno ama al mundo, Αν κάποιος αγαπάει τον κόσμο, el amor del Padre η αγάπη του Πατέρα no está en él, δεν υπάρχει μέσα σε αυτό. porque todo lo que hay en el mundo, Επειδή κάθε τι που υπάρχει los στον κόσμο, deseos de la η carne, επιθυμία της σάρκας los deseos de los και ojos η επιθυμία των ματιών y la vanagloria de la vida και η αλαζονία του βίου no proviene del Padre, δεν είναι από τον Πατέρα, sino del mundo. αλλά είναι από τον κόσμο. Amén. Αμήν. El Señor bendiga su Ο palabra. Θεός να δοξάσει. El Señor habla claro. Ο Θεός μιλάει ειλικρινά. El Señor es sencillo. Ο Θεός είναι σοβαρός. El Señor no te ha venido ni bien a ti Ο Θεός δεν ήρθε σε con σένα filosofías. με φιλοσοφίες. Estamos en la nación de la filosofía, ¿eh? Είμαστε στον κόσμο της φιλοσοφίας. Tantos filósofos había y hay seguramente en Grecia, ¿no? Πόσοι φιλόσοφοι υπάρχουν και Pero el μας Señor, κιόλας. el Señor no ha sido un filósofo. Αλλά ο Θεός δεν είναι ένας El φιλόσοφος. Señor es el Salvador. Είναι ο σωτήρας El μας. Señor te ha dicho en esta tarde Ο Θεός σου είπε αυτό το que si απόγευμα tú vienes a Él, ότι εσύ αν πας Él no te αυτό, desechará. αυτός δεν θα σε βγάλει. Él te va a recibir como un Αυτός Padre, θα σε δεχτεί como el Padre celestial. όπως ένα γιο. Pero tú tienes que escoger Αλλά εσύ πρέπει να πας αυτό. si quieres Αν θέλεις, servir al mundo αν θέλεις να υπηρετήσεις τον κόσμο y como tal ser esclavo del mundo, και άμα θες να είσαι σκλάβος o si quieres ser ή αν θέλεις να είσαι hijo de Dios, γιος του Θεού con el mejor Padre que tú puedes encontrar. με τον καλύτερο πατέρα O που mejor, μπορείς να βρεις. o mejor tu Padre es una persona o era una persona excepcional. Μπορεί βέβαια ο πατέρας μου να είναι ένας Pero yo te άνθρωπος digo, πολύ καλός. con todo el respeto por tu Padre, Αλλά εγώ σας λέω μόνο το σεβασμό nuestro στον Padre πατέρα. Celestial Ο πατέρας ουράνιος es más grande. είναι πολύ πιο μεγάλος. Por eso yo te aconsejo, Γι' αυτό εγώ σας συμβουλίζω deja el mundo, σε όλο τον κόσμο. porque todo lo que tú ves, Άφησε τον κόσμο γιατί los όλα αυτά που deseos de βλέπουν, los ojos, όλα αυτά που βλέπουν τα μάτια σου, las cosas de este mundo, τα πράγματα του no, κόσμου, no vale a nada. δεν υπάρχει τίποτα καλό μέσα σε αυτό. Lo que vale Το μόνο που κάνει καλό es lo que está arriba. είναι αυτό που είναι πάνω. Cuando el Señor nos resucitar, Όταν ο Ιησούς Χριστός como te ha dicho en esta tarde, όπως σας είπα te resucitará. θα σε αναστήσει και Aquel que εσένα. resucitó de los muertos, Αυτός που αναστήθηκε από τους Jesús de Nazaret, su nombre, Ιησούς Χριστός, Jesucristo, Ιησούς Χριστός. Padre, Hijo, Espíritu Santo. Πατέρας, Υιός και Αγίας. Jesús, Ιησούς Χριστός. Jesús, Ιησούς. Jesús. Ιησούς. Gloria a ti, Señor. Σας εσένα, Κύριε. Muchas gracias, Σας Señor. ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κύριε. Amén. Αμήν. El Señor os bendiga. Ο Θεός να σας ευλογεί όλους. Αμήν.
Son hermanos. Esto en el Facebook. Sì? ¿Eh? Sì. Ciao, Michele.